Η Kimothoi Initiative ανοίγει πανιά και οργανώνει την πρώτη ημερίδα με θέμα Blue Economy στα μέσα της δεκαετίας του 2020, από την ελαστικότητα στην ανάπτυξη. Η μπλε οικονομία για πρώτη φορά στο επίκεντρο. Σε ειδική ημερίδα, εκπρόσωποι φορέων, επιχειρήσεων, κοινωνικών εταίρων και ειδικοί αποτυπώνουν και αναλύουν όλες τις πτυχές του οικοσυστήματος της μπλε οικονομίας. Στο επίκεντρο θα βρεθούν σημαντικές κινήσεις, δράσεις και βέλτιστες πρακτικές που καταγράφονται σε όλους τους κλάδους που σχετίζονται με τη θάλασσα. Blue Economy από τα δεδομένα του σήμερα στις προοπτικές και τις δυνατότητες του αύριο. Την Παρασκευή 7 Απριλίου στις 9:30 το πρωί στο πλοίο Μουσείο Ελλάς Liberty στο λιμάνι του Πειραιά, πύλη Ε2. Υπό την αιγίδα του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων, του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, του Δήμου Πειραιά, της Ένωσης Λιμένων Ελλάδος και της Ελληνικής Εταιρείας Logistics.